Πολλοί είναι οι εργαζόμενοι φαντάσματα οι οποίοι δέχονται μία θέση εργασίας ακόμα και χωρίς ασφάλιση για να μπορούν να καλύπτουν τις βασικές τους ανάγκες. Πάντως, τα πρόστιμα φωτιάς στους εργοδότες που δεν ασφαλίζουν το προσωπικό τους έφεραν σημαντική μείωση στη μαύρη εργασία. Προσπαθώ να κυνηγάω δουλειές που να δίνουν ένσημα. Ούτε ένσημα, ούτε το ευρώ πώς είναι. Ένσημα ή μεροκάματο είναι το δίλημμα. Δουλειά και ασφάλιση πολλές φορές δεν συμβαδίζουν. Άλλοι είναι τυχεροί και άλλοι όχι. Το πρωταρχικό είναι να έχουν ένα μισθό. Τώρα το θέμα της ασφάλισης έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Εργαζόμενοι φαντάσματα που δεν υπάρχουν καν στα βιβλία των επιχειρήσεων. Δουλειά με πλήρες οκτάωρο αλλά με μισά ένσημα. Κάποιοι εργοδότες εκμεταλλεύονται την ανάγκη για δουλειά, ωστόσο τα πρόστιμα φωτιά που ισχύουν από το Σεπτέμβριο για τη μαύρη εργασία έφεραν αποτέλεσμα και χιλιάδες εργαζόμενοι δηλώθηκαν εν μία νυχτή. Είναι θετικό μέτρο για να υπάρχει ισονομία σε όλους και στην αγορά να επικρατούν οι ίδιοι όροι και προϋποθέσεις. Έλεγχοι και πρόστιμα έβαλαν στο δρόμο των ενσύμων πολλούς εργοδότες. Μόλις πέρυσι το Φεβρουάριο, 4 στους 10 εργαζόμενους ήταν ανασφάλιστοι. Ωστόσο, φέτος τον Ιανουάριο το ποσοστό είναι 24,76%, αν και αυξημένο συγκριτικά με το 18,85% το Δεκέμβριο του 2013. Το μεροκάματο είναι δύσκολο για τους ανθρώπους του Μόχθου. Κανείς δεν κοιτάει ένσημα και ασφάλιση. Αυτό που θέλουν είναι να υπάρχει ψωμί στο τραπέζι. Δεν έχουν να πληρώσουν τα έξοδα και λένε έστω να βρούμε ένα μεροκάματο. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά άμα θέλει κανείς βρίσκει. Επιχειρήσεις στον χώρο του επισιτισμού και της καθαριότητας, κομμωτήρια, πρατήρια βενζίνης και συνεργεία αυτοκινήτων έχουν μπει για τα καλά στο μικροσκόπιο των ελέγχων, καθώς σε αυτούς τους κλάδους εντοπίζονται οι περισσότεροι αδήλωτοι και ανασφάλιστοι εργαζόμενοι.